αθλητισμός συναντάει τη μόδα το Σάββατο 17 Δεκεμβρίου. Σας προσκαλούμε στην πιο πρωτότυπη εκδήλωση για τον εορτασμό της Παγκόσμιας ημέρας ατόμων με αναπηρία. Στην εκδήλωση θα λάβουν μέρος παραολυμπιονίκες και πρωταθλητές Ελλάδος σε μια επίδειξη μόδας που δεν έχει ξαναγίνει. Στην εκδήλωση θα παρευρεθούν και Ολυμπιονίκες που θα βραβεύσουν τους αθλητές με αναπηρίες. Σάββατο 17 Δεκεμβρίου στο Μπουσουλοπούλιο Θέατρο Άργους στις 7 το απόγευμα. Είσοδος ελεύθερη. Σας περιμένουμε όλους. Yes, I can. Είναι η πιο ωραία επίδειξη μόδας που γίνεται. Η πιο ωραία επίδειξη μόδας. Γιατί αυτό το Σάββατο είναι 17 Δεκεμβρίου στις 7 η ώρα. Τη διοργανώνει ο Αθλητικός Σύλλογος Ατόμων με Αναπηρία Ύφεστος Αργολίδας. Και πανελλήνιοι πρωταθλητές και παραολυμπιονίκες θα πετάξουν τις φόρμες τους και θα ντυθούν με επώνυμα ρούχα κάνοντας επίδειξη μόδας. Είναι αυτό το Σάββατο στις 17 Δεκεμβρίου στις 7 το απόγευμα στο Μπουσουλοπούλιο Θέατρο Άργους. Ο Αθλητικός Σύλλογος Ατόμων με Αναπηρία Ύφεστος Αργολίδας. Είναι η πιο ωραία επίδειξη μόδας που γίνεται. Η πιο ωραία επίδειξη μόδας.